Νίκο μου, καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Τι κάνεις? Να σε ρωτήσω κάτι. Είσαι εδώ, είδα τα μάξι σου απ' έξω. Σε 10 λεπτά θα ξεκινήσω να έρθω. Άλλο είναι λίγο μουδιασμένο αυτό το Σαββατοκύριακο για μας. Ναι. Αλλά έχει μεγάλη σημασία και για μένα προσωπικά, αλλά και για την εταιρεία παραγωγής που εκπροσωπώ. Η υγεία όλων των συμμετοχόντων, αλλά γενικότερα όλου του κόσμου. Μιλάμε για μια παραγωγή η οποία απασχολεί αυτή τη στιγμή 330 άτομα. Μέχρι στιγμής έχουμε κάνει όλοι τεστ, έχουν βγει αρνητικά εκτός από το τεστ της πηγής. Εύχομαι να συνεχίσει αυτό το θετικό αποτέλεσμα για μας και τη Δευτέρα να μην έχει κανείς τον COVID, να μην βγει θετικός δηλαδή στον ιό. Αν όλα πάνε καλά, το άλλο Σάββατο έχουμε πρεμιέρα. Και δεν είμαστε τζάτζε του ΟΒΑΣ, είμαστε όλοι μαζί. Γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό και επικίνδυνο να κολλήσει κάποιος από εμάς και να κινδυνεύσει η υγεία η δική του ή της οικογένειάς του. Βέβαια, το καταλαβαίνουμε αυτό, Νίκο μου, και εσύ το έχεις αντιμετωπίσει με πολύ μεγάλη σοβαρότητα από πέρυσι αυτό, με το που προέκυψε το θέμα. Και όπως αντιμετώπισες όλο το σώμα, αλλά και όλες σου τις παραγωγές, γιατί αυτό λέγαμε και εμείς κάνουμε συνέχεια τεστ και είναι η παραγωγή πάρα πολύ προσεκτική απέναντι σε αυτό το κομμάτι. Εσύ, φαντάσου ότι είμαστε μία εβδομάδα πριν την πρεμιέρα. Οι μηχανές δουλεύουν στο φουλ. Πρόβες, σκηνικά, χορογραφίες, κείμενα, όλη η ομάδα δούλευε 24 ώρες, 24 ώρες σχεδόν. Εγώ κοιμόμουν 3 ώρες και χτες, που ήταν το γύρισμα για τα ID των παιχτών, δηλαδή αυτά τα βίντεο που θα βλέπουμε για τα επόμενα 12 επεισόδια πριν από τα ζευγάρια. Μετά το 6ο ή 7ο ζευγάρι, αν δεν κάνω λάθος, με πήρε η πηγή τηλέφωνο και μου λέει: Νίκο, θέλω να σου πω κάτι. Δυστυχώς είμαι άρρωστη. Έχω βγει θετική στο. Έκανα τεστ και βγήκε θετικό για τον COVID. Και δεν μπορώ να συμμετέχω τουλάχιστον στην πρεμιέρα του jazz. Μου κόπηκαν τα πόδια. Αμέσως στο μυαλό μου, σε δευτερόλεπτα, σκέφτηκα ότι πόσα άτομα έχουν δει την πηγή. Την ακούμπησα, τη φίλησα, έχει έρθει στο γραφείο, μακιγιές, ενδυματολόγοι. Μιλάμε για πάρα πολλά άτομα. Οπότε πήρα την απόφαση, κάλεσα ένα ιδιωτικό εργαστήριο που συνεργάζεται με τον ΕΟΔΗ και κάναμε όλοι τεστ. Ο ΕΟΔΗ συστήνει ότι για τις επόμενες 5 με 7 μέρες μετά την πρώτη επαφή θα πρέπει να μείνουμε σε ένα καθεστώς καραντίνας, να το έλεγα έτσι, όσοι θα είναι σε επαφή με την πηγή και να επαναλάβουμε το τεστ μετά την 4η-5η μέρα. Είχε ξεκινήσει η πηγή, Νίκο μου, γυρίσματα? Είχε κάνει το ID το δικό της? Όχι, ευτυχώς. Όχι, ευτυχώς όχι. Είχε κάνει μόνο, πήγε στο στούντιο για να δουν τον τόνο της. Ναι. Ήταν δηλαδή για εμάς, μας βοήθησε ο Θεός και ήταν τυχεροί οι υπόλοιποι, γιατί δεν είχε μπει ακόμα στη διαδικασία να ξεκινήσει πρόβες και γυρίσματα. Γιατί ήταν από τα τελευταία ζευγάρια που αποφασίσαμε να έχουμε στο τζαζ. Νίκο, επειδή έτσι κι αλλιώς όλα τα μέτρα προστασίας και μάσκες και γενικότερα οι παραγωγές είναι αυτό που λέμε σε ένα περιβάλλον ασφάλειας σε σχέση με τον κορονοϊό. Καταρχάς, από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι είπε και η ίδια η πηγή Δεβετζή, είναι ασυμπτωματική, έτσι δεν είναι? Δεν έχει κάποια σημάδια που να δείχνουν ότι είναι θετική. Το τεστ την έβγαλε θετική. Εγώ να σου πω κάτι, Παύλο, έχεις δίκιο. Δεν ένιωθε τίποτα. Πριν από μία εβδομάδα, κατά τύχη, την είδα έξω από ένα καφέ στην Γλυφάδα που μου λέει έλα να πιούμε καφέ, ευτυχώς δεν πήγα. Και ήταν μια χαρά. Μιλάγαμε στο τηλέφωνο. Δεν έχει κανένα σύμπτωμα. Είναι αυτό που λέμε ότι δεν ξέρεις ο διπλανός σου αν έχει ή όχι τον ιό. Γιατί πραγματικά στην πηγή δεν φαίνεται τίποτα. Ελπίζω... Και θα είναι σε λίγο και μαζί μας, θα μας τα πει εγώ και για άλλο, η ίδια. Για άλλο λόγο ρωτάω, επειδή πάνω απ' όλα είναι η υγεία και το σημαντικό είναι η πηγή καλά στην υγεία της.
Ωστόσο, από τη στιγμή που αν όλα πάνε καλά και γίνει το show, ξεκινήσει το επόμενο Σάββατο, θα αντικατασταθεί ή θα περιμένετε να περάσει η καραντίνα και να έρθει στο show? Κοίτα, δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα, γιατί αυτό που προέχει, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, είναι η υγεία της πηγής και των υπολείπων. Μάλλον θα προχωρήσουμε σε αντικατάσταση για το ζευγάρι της πηγής με την Ευσαρή, γιατί έτσι θα ήταν το δίδυμο, με ένα άλλο ζευγάρι, ή θα αντικαταστήσουμε την πηγή με έναν άλλο celebrity. Αυτά όμως θα τα αποφασίσουμε τη Δευτέρα, αφού θα γίνουν και τα δεύτερα, τα επαναληπτικά τα τεστ. Μάλιστα. Και είμαστε όλοι αρνητικοί, γιατί αν υπάρξει ένα κρούσμα, δεν πρόκειται να γίνει πρεμιέρα. Σωστά. Σωστά. Βέβαια, να σας πω ότι το Jazz ήταν, λόγω της κατάστασης της περσινής με τον κορονοϊό, από τα πρώτα, ίσως το πρώτο show στην ελληνική τηλεόραση, όπου εφαρμόσαμε όλα τα μέτρα. Ναι. Και μάλιστα τότε η πολιτεία δεν είχε θεσπίσει κάποιες συστάσεις για το πώς πρέπει μια τηλεοπτική παραγωγή να συμπεριφερθεί για να προστατεύσει τα μέλη της από τον COVID. Βρήκα, έψαξα και βρήκα τι κάνουν σε άλλες χώρες, συγκεκριμένα στη Σουηδία, και αντιγράψαμε αυτό το μοντέλο. Μάλιστα. Και το κάνατε με πολύ προσοχή, αλλά η αλήθεια είναι αυτή, ότι τώρα ξεκινώντας μια νέα παραγωγή έπρεπε να γίνουν όλα τα τεστ και ευτυχώς που γίνανε, γιατί τουλάχιστον δεν διαδόθηκε ο ιός, δεν μεταδόθηκε ο ιός. Έτσι. Ναι, δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο μου. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, παιδιά, και η πηγή γρήγορα να γυρίσει, αν τελικά αυτό αποφασίζετε. Να ξεκινήσουμε τη Δευτέρα, το Σάββατο. Δεν τα έχω χάσει κι εγώ. Να ξεκινήσουμε το Σάββατο κανονικά, γιατί ανυπομονούμε πραγματικά να μας φτιάξετε τα Σαββατόβραδα. Ότι και σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Εμείς θα κάνουμε τεστ πριν από κάθε γραφή, γιατί είναι τόσο μεγάλο το άγχος, οπότε δεν θέλω να παίρνουμε για γύρισμα και να σκέφτομαι όχι μην κολλήσουμε. Τόσο πολλά άτομα, βέβαια, σωστό είναι αυτό, Νίκο μου, μπράβο. Φιλάκια σε όλους. Φιλάκια πολλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστούμε, φιλιά.